Είμαι η Ελένα Γεωργίου, είμαι 16 χρονών και κατάγομαι από τη Δερίνια της Κύπρου. Ξέρω ότι έχω πάρα πολύ θέληση και μπορώ να μάθω, θέλω να μάθω. Θέλω να ακούσω σχόλια, αρνητικά και θετικά, απλά για να γίνω καλύτερη. Ηρέμησες? Ναι. Για καλό το είπα, δεν το είπα για κακό. Το ξέρω. Για καλό το είπα, να ηρεμήσεις γιατί σε αδικούσε αυτό το πράγμα. Το ξέρω. Εντάξει, λοιπόν, οκ. Και τώρα θα ρωτήσουμε. Αν ήσουν αγάπη, δεν θα ράγιζα τα σύνορα που βάζεις με τρομαζού. Είδες που είναι καλύτερα. Γίνε τώρα γυμνή αγκαλιά. Δώσ' μου όσοι μου πρέπει καρδιά. Γεια σας. Γεια σου, Ελενάκη. Σκέφτομαι όλη τη μέρα ότι αν φτάσουμε στο πρώτο live και δεν μπορείς να αντέξεις το βάρος αυτού του πράγματος, το οποίο είναι πολύ μεγαλύτερο από αυτό που έζησες θες εδώ, εγώ βρίσκομαι σε κρέμα στον αέρα και εσύ έχεις να ζήσεις μία από τις πολύ έντονες απογοητεύσεις που εγώ δεν θα ήθελα όταν ήμουν 16 χρονών να τη ζήσω. Είμαι σε αυτή την επιτροπή για να κρίνω σαν επαγγελματίας επικοινωνιολόγος, αλλά είμαι και η μόνη που μπορώ να κρίνω και σαν γυναίκα, και αυτό δεν μπορεί να το κάνει κανένας άλλος. Και πιστεύω ότι οι γυναίκες οφείλουμε να δίνουμε πολύ μεγάλη βαρύτητα στο ένστικτό μας. Το ένστικτό μου λέει ότι θα είσαι στις 4. Μη με κάνεις να πω ότι έκανα λάθος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, δεν θα σας κανένα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Δεν το πιστεύω. Πίστευα πως θα με έκοβε. Ειλικρινά το πίστευα. Γιατί εγώ θεωρούσα ότι αυτό που έδειξα εγώ δεν θα το περνούσα. Elena, darling, συγχαρητήρια. Thank you. Thank you, darling. Μπράβο, αγάπη μου. We are so proud of you. So proud. Thanks, Mom.